Παρίς, κρύο πολύ, εκείνο το βράδυ το φεγγάρι δεν βγήκε. Τα σύννεφα καμηλώσανε και η βρόκα έπεφτε straight through. Εκείνη η μονάχη της έψησε ένα καπελάκι, άναψε ένα τσιγαράκι, πήγε στη βιβλιοθήκη της, ξάπλωσε στη διβανοκασέλα της, πήρε το πρώτο βιβλίο στη βιβλιοθήκη και άρχισε να τα διαβάζει ένα-ένα. Ο πρόλογος δεν έλεγε για πολλά πράγματα. Μα αν έφτασε στη σελίδα 96.825.432 κάθετος παύλα και κάτι ψηλά, γράφει ότι συνεδέθη με νεαρών, αλλά το ειδήλιο δεν εκράτησε παρά μόνο για 24 ώρες, διότι ούτως απεδείγνει ακατάλληλος. Κι έτσι καθάρισαν ένα βράδυ που το φεγγάρι δεν βγήκε και η βρόκα έπεφτε right through. Η μέρα πλησίασε. Εκείνη για να πάει να παντρευτεί έκανε ένα μπανάκι, έβαλε τα αποσμητικά της, τα απορριμαντικά της, ντύθηκε, έβαλε το νηφικό, ενώ απόξω το φεγγάρι δεν βγήκε και η βρόκα έπεφτε right through. Αυτή είναι η ιστορία μιας κυρίας. Σπέρα. Λοιπόν, τι να σας πρωτοβώ για μένα. Είμαι το καλύτερο μπουζούκι όλων των εποχών. Παίζω λαϊκά και ρεμπέτικα. Σιγά μην είσαι ο καλύτερος, ρε. Άσε ρε μπάρμπα. Και έχω γράψει μερικά από τα ωραιότερα ελληνικά τραγούδια όλων των εποχών. Όπως «Σήκω χόρεψε σιρτάκι», «Μάλιστα κύριε», «Που σε θανάσει», «Ο πιο καλός ο μαθητής» και πολλά άλλα. Γεννήθηκα στην Αθήνα το 1925 και πέθανα το 1992, αλλά ξέρω πως παραμένω ζωντανός στις καρδιές σας και στις καρδιές όλων των Ελλήνων. Το όνομά μου είναι Γιώργος. Έγινα γνωστός ως ο πιο μαγκίτης μπουζουξής και ο πιο πλακατσής. Το όνομά μου είναι Γιώργος. Γιώργος Ζαμπέτας. My name's George. George Ζαμπέτας. Και τώρα θα σας πω ένα τραγουδάκι που είναι σχετικό και με τη γιορτή μας. Μαέστρο! Πήγαμε Γιώργακη. Ελά. Ένα καιρό που με στέλνε η μάνα μου σχολή. Και ο δάσκαλος μου με βάζε στο πρώτο το τρανείο. Ο πιο καλός, ο μαθητής, ήμουν εγώ στη τάξη. Οι δάσκαλοι με είχανε βρέξει και μη στάξει. Στο τρετάδικο
τα